Γεια σας παιδιά, τι κάνω, πώς είμαι ο Δημήτρης. Και εγώ είμαι ο Χρήστος. Και σήμερα θα παίξουμε πάλι Stumble Guys. Αλλά πριν παίζαμε τέτοια, party, τώρα θα παίξουμε events. Ναι. Καθίστε να κάνω αυτό εδώ. Πηγαίνω λίγο στο pass. Αυτό θα πάρω. Salad abilities. Αυτό. Όχι. Λέει with friends. Play with friends, ωραία. Βάλει και τον Ghost. Το μακαρόνι είναι ο Κωνσταντίνος. Να ξέρετε. Είναι ο φαν μακαρονάς. Του αρέσουν τα μακαρόνια. Πάμε. Να ρωτιέμαι ποια άτομα παίζουν Stumble Guys τώρα πια. Ναι, παιδιά, απλά εμείς παίζουμε μόνο για τα views. Για το βίντεο. Ναι. Μόνο εμείς οι τρεις αυτή τη στιγμή παίζουμε και επίσης παίζουμε μόνο για τα views. Δηλαδή δεν μας νοιάζει το Stumble Guys. Τι είναι αυτό? Ο Χριστός και η Παναγία, τι είναι Block αυτό? Dash Remaster. Oh no! Τι απόδεια είναι αυτό? Όλα μπουτάκια είναι. Καλά, εντάξει, ό,τι να είναι. Παιδιά, απλά το Stumble Guys θέλει να γίνει Fall Guys, να τα κάνει όλα 3D, μπαγκα, ό,τι να είναι. Τι είναι αυτό, Παναγία μου? Ρε, με ενοχλεί, δεν μπορώ να παίξω καλά. Ρε, γλιστράει, είναι, δεν μπορώ να το συνηθίσω. Ανεβαίνω στα κεφάλια των άλλων. Ρε, πεθάντε μια ώρα, δεν μπορώ να παίξω. Μπαγκάρω, δεν μπορώ. Και όλοι έχουν τα emotes κιόλας. Όχι, μπορούσα να κάνω αυτό το έξυπνο. Qualified, πήγα να πεθάνω. Φύγετε. Εγώ που είμαι? Δεν πέθανε το μακαρόνι. Στον blog δεν χάνω εύκολα. Ούτε εγώ. Δεν έχουμε ξεσυνηθίσει ακόμη όπως Stumble Guys, δηλαδή. Εγώ είχα το ρεκόρ μου για να παίξω Stumble Guys ήταν 1 χρόνος. Ούτε σε αυτό χάνω. Εύκολα. Κανείς δεν χάνει. Απλά τα έχουν κάνει όλα παραλλαγές, θέλουν να τα κάνουν πιο 3D, να τα κάνουν πιο ωραία, για να μοιάσουν στο Fall Guys και να τους παίξει, για να παίζουν παραπάνω. Ενώ παιδιά, ξέρετε, θα σκοτωνόμουν. Ναι, δεν βλέπω. Ρε, έχουν γίνει 3D. Μου κάνεις Μην κάνεις leave. Αφού βαριέμαι να τους βλέπω όλους. Θα μπούμε σε άλλο πάρτι τώρα. Τώρα θα παίξω να τελειώσω. θα παίξω λίγο μόνος μένω. Όταν τελειώσετε περιμένετε με να πω κι εγώ. Ναι. Σε αυτή την πίστα παλιά έβγαινα πρώτος πάντα. Μπαίνω τελικό εγώ. Laser Dash Legendary. Από τα πιο δύσκολα. Laser Dash Legendary. Ναι. Τι είναι αυτό, ρε? Είναι από τα πιο δύσκολα που ξέρω εγώ από τον Κώστα. Όχι, ήδη ξεκίνησαν τα laser. Από την αρχή ξεκινάνε. Ναι, το ξέρω. Έρχεται ένα μεγάλο. Πεθαίνω. Όχι, δεν. Τι έκανα? Είμαι χαζός. Τι κάνω? Είμαι χαζός. Παίρνω points. Θα κάνω κλεψιά, αλλά μπορεί να φάω κάρμα. Όχι, δεν έχω. Ωραία, έχουμε και ένα ρουμπάκι στην ομάδα μας. Πώς τη γλίτωσα υπερπολί. Εγώ με τον Κωνσταντίνο 1v1 είμαστε. Έλα, έχουμε ρουμπάκι. Εγώ είμαι με τον Κώστα 1v1.
Και λογικά αυτός θα νικήσει, αλλά δεν πειράζει. Α, καλά, κοίτα πως πάει. Τι ήταν αυτό! Πέθανα. Με κέρδισε ο Κώστας. Τι είναι αυτό που παίζεις ακριβώς? Καλά, εντάξει, είχαμε μποτάκι μαζί μας. Μα Άγγελοι. κάναμε γιατί παίζεις? Κάνε Βασικά αυτό θα παίξουμε τώρα μαζί. Ναι, with friends. Κάναμε invite. Please μη μου βγάλει διαφήμιση. Χρήστο, μπες. Ναι, Α, Χρήστο. 3 άτομα είμαστε. Ναι. Γιατί σου είχε βάλει 8? Μέχρι 8. Α, μέχρι. Μάλλον θα έχουμε μποτάκια στην ομάδα μας. Μποτάκια τώρα. Α, τους ρίξουμε κατευθείαν. Να μείνουν καλοί. Πω παιδιά, έχει πάει 11.30 το βράδυ και ακόμη βγάζουμε βίντεο στο Gym Gamer και θέλω να κάνουμε και στο Κώστας. Παιδιά, μέχρι τις 1 θα Τι είναι αυτό! Γιατί αυτό! Όχι αυτό η βλακεία. 360 δευτερόλεπτα, τι είναι αυτό? Χρόνο να νικήσουμε όλοι. Α. Εντάξει, Όποια ομάδα νικήσει όλοι οι παίκτες όλης της ομάδας νικήσουν. είμαι πρώτος. Πέρασε ο Κωνσταντίνος πρώτος. Μη φωνάζεις, είμαστε σε βίντεο. Όχι, γιατί... Είμαστε σε βίντεο, Δημήτρη, μην κάνεις Τι μου κάνει! Μου λέει ότι είμαι πρώτος. Κι εγώ δεύτερος. Α, καλά, η ομάδα μου είναι. Άστα να πάνε. Εννοώ η ομάδα μας είναι πρώτη. Εγώ είμαι δεύτερος αυτή τη στιγμή. Η ομάδα μου είναι δεύτερη. Α, καλά, Νίκησα. Α, κι εγώ νίκησα. Κάτσε, ποιοι νίκησαν? Ήμασταν μαζί στην ομάδα. Κάτσε, ποιοι νίκησαν? Ή όχι, δεν ήμασταν. Όχι, δεν είμαστε. Να το παίξουμε αυτό. Παίρνουμε εύκολα κορώνα. Πάτησα μόνος μου play, δεν το πιστεύω. Να το παίξουμε άλλη μία. Ναι. Κάνε. Με κάνεις invite, Δημήτρη? Ναι. Κάνε με ξανά. Εντάξει. Λοιπόν, Παιδιά, ο Stumble Guys έχει αρχίσει να πέφτει πάρα πολύ. ναι, ισχύει. 15 λεπτά θα το κάνουμε. Έχω το βίντεο. μπαγκάρει. Εγώ μπάγκαρα. Α, καλά. Καλά, εντάξει, ό,τι να είναι το Stumble Guys, ό,τι να είναι, ρε. Κοίτα, ρε, με μποτάκια με έχει βάλει εμένα. Στην ομάδα σου. Ναι, η ομάδα μου με μποτάκια είναι. Κυριολεκτικά όμως. Μποτάκια είμαστε. Το ξέρεις ότι μποτάκι είναι πρώτο. Νομίζω. Ναι, ένα δικό μας μποτάκι είναι. Α, καλά, ό,τι να είναι. 58 πόντους. Ρε, είναι αντιγραφή κανονικότατη από το Fall Guys. Ρε. Όχι τώρα το μποτάκι. Α, Έλα, καλά. έχουμε μποτάκι εμείς. Και εμείς. Κοίτα, ο ένας πάει προς τα πάνω.
Τι κάνει. Κοίτα, μπρο, δεν είναι η ομάδα μου. Είναι ό,τι να είναι. Κοίτα τι κάνει. Πέφτει στο κενό μόνος του. Κοίτα λίγο, το δικό μας μποτάκι τι κάνει. Κάνε spectate να βλέπουν τα παιδιά. Οι βλακίες κάνει το μποτάκι. Εγώ κάνω spectate σε μένα το δικό Εσύ μου. γιατί εσείς μην. Μόνο αυτό έχω. Ω! Είμαστε πρώτοι! Έλα μποτάκι μπορείς. Δεν μπορείς. Έλα μπότα. Αυτό πρέπει να νικήσει το δικό σας. Εγώ γιατί είμαι έξω από το τέρμα. Νικήσαμε. Ποιος έχασε και ποιος κέρδισε. Ρε φίλε, γιατί δεν μας βάζεις μαζί. Έλατε. Καλή δουλειά έκανε και το μποτάκι. Να παίξουμε άλλο event για να τα προλάβουμε όλα. Αυτό είναι χάλια, αλλά δεν πειράζει, θα το παίξουμε. Κάθε μας κάνουμε invite. Μακαρόνι θα μπεις. Δεν είναι ότι μπήκε το μακαρόνι. Γιατί είμαστε 32 άτομα. Είναι τι. Μπαίνει. Όχι μόνο εμείς, τα μισά μπορεί να είναι μποτάκια, μην ασχολείσαι. Τέλος πάντων. Καλά, κάθε φορά που κάνεις party, custom party, πεθαίνουν όλοι με τη μία, χάνουν όλοι με τη μία. Δηλαδή όσα μπουτάκια κερδίζουν. Τι γίνεται εδώ. Αυτό δεν είναι custom party. Όχι, αποκλείεται να είναι αυτό. Α, είναι αυτό το καλαμαράκι, πώς τα λένε αυτό. Τι είναι αυτή. Ρε, χάνω! Έχασα. Με μπάγκαρε. Ότι να είναι το στάμπλικας. Θα σας παρακολουθώ. Τι μου έκανε ρε. Με πήγαινε μόνο του μόνο δεξιά και δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Ξέχασα να πατήσω live και τώρα πρέπει να περιμένω να τους δω να πέφτουν. Ποιος έχασε? Πατάω live. Χρήστε να πούμε εμείς άλλο παιχνίδι. Ναι. Μέχρι ο Κωνσταντίνος. Δημήτρη, να κάνω ένα δικό μου απλά πρόχειρο. Κάτσε, αφού πρέπει να κάνουμε όλα τα events. Α, ναι. Κωνσταντίνα μπες. Κάνουμε ξανά. Κάνουμε ξανά. Ναι, θα μου έρθει 3 ώρες το invite. Ναι. Wow. Εκεί. Ωραία, μπήκαμε. Τελευταίο παιχνίδι. Έχει πάει 14 σχεδόν λεπτά το βίντεο. Ναι, τελευταίο παιχνίδι. Μπορεί να το κυλήσουμε το βίντεο και μέσα στο παιχνίδι, παιδιά. Όχι, να τελειώσουμε το παιχνίδι και μετά. Πρέπει να το κλείσουμε ακριβώς στα 15. Δεν πειράζει. Να το κάνουμε 16 λεπτά. Ναι, κάτω Ρε φίλε, τι ήταν. Όχι. Τι ένας. Γιατί με έχει βάλει με ποτάκια. Δεν το πιστεύω. Μα αφού δεν είμαστε με κάποιον. Είναι τελικός. Αμέσως τελικός ρε φίλε, δεν το ήξερα. Φίλε, δεν είναι ωραίο. Τι τελικός. Ο Κωνσταντίνος θα νικήσει. Πού το ξέρεις? Δεν παίζω, βαριέμαι. Ή ο Δημήτρης. Ο Κωνσταντίνος νίκησε. Νίκησα! Πώς έγινε αυτό? Πώς έγινε αυτό? Αυτό το βίντεο, παιδιά, μας σας πατήσετε εγγραφή, like. Γεια!